Γεια σας φίλοι μου. Σήμερα φτιάξουμε ένα μικρό βιντεάκι και θα σας δείξω πώς λαδώνουμε Rubik's Cube. Απλό παιχνίδι, αλλά πολύ όμορφο. Θα φτιάξω ένα άλλο βίντεο να σας δείξω πώς το λύνουμε. Σήμερα απλά θα σας δείξω τον απλούστερο τρόπο για να βάλουμε λίγο έτσι λαδάκι για να κινούνται καλύτερα αυτά τα... Γιατί τώρα αυτή τη στιγμή, όπως βλέπετε, είναι λίγο δύσκολο. Ας αρχίσουμε λοιπόν. Γυρνάμε το επάνω μέρος του κύβου 45 μοίρες, έτσι, για να δημιουργήσει αυτό το σχήμα. Και παίρνουμε ένα κατσαβίδι και το βάζουμε στο μεσαίο κύβο και απλά σιγά σιγά προσπαθούμε και το σηκώνουμε. Όπως βλέπετε, άνοιξε. Πολύ εύκολο. Βλέπετε το κέντρο του κύβου μέσα. Δεν θα το σπάσουμε για να το κάνουμε, να το διαλύσουμε τον κύβο. Απλά τον έχουμε έτσι για θέλουμε να τον λαδώσουμε. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή παίρνουμε λαδάκι. Μπορείτε να βρείτε στο κοντινό μαγαζί με εργαλεία. Και βάζουμε ακριβώς στο κέντρο. Ξέρω αν το βλέπετε. Ακριβώς στο κέντρο. Πολύ λίγο. Έτσι. 2 ψεκάσματα έτσι. Αυτό ήτανε. Πολύ γρήγορα ξαναβάζουμε πάλι αυτό πίσω το... Και αρχίζουμε και το γυρνάμε. Δεν θέλει πάρα πολύ, απλά θέλει λίγο, έτσι, και θα κατανομηθεί σε όλες τις γωνίες από μόνο του. Όπως βλέπετε, είμαι αρχάριος. Αλλά σιγά σιγά υπάρχουν πολλά βίντεο στο YouTube που σας δείχνουν πώς να λαδώνετε Rubik's Cube, αλλά η δικιά μου η version είναι ελληνική για τους Έλληνες και για τα φιλαράκια μου, γιατί ξέρω ότι όλοι γουστάρετε ένα κύβο και γουστάρετε ακόμα να τον λύσετε για να δείξετε σε όλους ότι είσαστε ατσίδες. Λοιπόν, αυτό ήταν ένα μικρό βιντεάκι. Βάλαμε λαδάκι με 2 πραγματάκια, με ένα κατσαβίδι και λίγο λαδάκι. Ανοίγεται 45 μοίρες, πανεύκολο. Λοιπόν, μικρό βιντεάκι, ελπίζω να σας άρεσε. Πολλά φιλιά. Να είστε πάντα καλά. Τσάου.